ήταν παλιά. Τώρα όλοι με ρωτάνε αν είμαι καλά. Εγώ πετάω ναι, αλλά λένε ψέματα. Μα δεν καταλαβαίνουν πως η καρδιά μου πονά. Τα θυμάμαι όλα από τότε που ήμουν στα αλήθεια καλά και δεν με ενοχλούσε τίποτα. Αλλά αυτό είναι το παρελθόν. Προσπαθώ να ξαναζήσω, να το ζήσω για μια ακόμη φορά. Θα προσπαθήσω και θα σας πω, θα κάνω ό,τι θέλω εγώ. Γιατί μπορώ και το reaction μου είναι αυτό. Reaction, reaction, reaction. Σου αρέσει όταν απαντώ, αλλά όχι όταν διαφωνώ. Μα δεν θέλεις να αντιδρώ, το κάνουμε για το δικό μου το καλό. Την υπομονή μου εξαντλείς, όταν ανίκανη με θεωρείς. Λες ότι με πιστεύεις όσο κάνεις, να λάμπω ήθελες να με δεις. Τα θυμάμαι όλα από τότε που ήμουν στα αλήθεια καλά και δεν με ενοχλούσε τίποτα. Αλλά αυτό είναι το παρελθόν. Προσπαθώ να ξαναζήσω, να το ζήσω για μια ακόμη φορά. Θα προσπαθήσω και θα σας πω, θα κάνω ό,τι θέλω εγώ. Γιατί μπορώ και το reaction μου είναι αυτό. Reaction, reaction, reaction. Ευχαριστώ που με έδειξες πως δεν πρέπει να ζω και πως να σε αντιμετωπίσω. Δεν θέλω να σε ξαναδώ ούτε να σου μιλήσω. Νομίζεις πως είμαι τρελή, δεν αναγνωρίζω. Είμαι πια ένας άλλος άνθρωπος και μόνο εσύ φταίς γι' αυτό. Θα προσπαθήσω και θα σας πω, θα κάνω ό,τι θέλω εγώ. Γιατί μπορώ και το reaction μου είναι αυτό. Reaction, reaction, reaction. Θα προσπαθήσω